Ο κανονισμός είναι ο ίδιος για όλους. Αμάν, αμάν, αμάν. Ένα πασαλάκι. Δεύτερο, όχι να το ξυπνήσαμε. Χαλαρά. Και τερματίζονται! Έτσι για τη συμμετοχή είπαμε ότι θα τρέξουμε όταν τα μέχρι θέσεις. Να γουστάρουμε να γίνει ο αγώνας. Γεια σου ρε Θωμά παράγοντα. Δεν μας ενδιαφέρει τους περισσότερους βέβαια, γιατί εντάξει έχουν και παιδιά που θέλουν να δοκιμάσουν τις δυνατότητες τους. Η πλειοψηφία όμως όλα εμάς δεν μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα, θέλουμε απλά έτσι για τη συμμετοχή. Να δούμε τι κάνουμε.